Και σήμερα θα κάνουμε κάτι πολύ extreme, το οποίο είναι να τηγανίσω αυγά σε νερό. Δεν το έχω ξανακάνει ποτέ αυτό, αλλά δεν έχω λάδι. Και χωρίς λάδι τι να κάνω? Θα κάνω αυτή την προσπάθεια και ο Θεός βοηθός. Δεν ξέρω αν γίνεται. Νομίζω ότι κάποιον είχα δει να το κάνει. Δεν ξέρω αν βγει. Αν βγει θα είναι μεγάλο hack για τις μέρες που δεν έχουμε λάδι. Μήπως στην τελική να μην έβαζα και καθόλου τίποτα? Πιστεύω θα γινόταν. Θα βάλω ίσα ίσα λίγο νερό. Θα κόψω και μία ντομάτα για σαλάτα. Περίεργα αυγά είναι αυτά. Πολύ σκληρό τσόφλι έχουν. Κι όμως πιστεύω ότι τα αυγά μου θα βγουν μια χαρά. Αρκεί το τηγάνι να είναι αντικολλητικό και να μην κολλήσουν. Θα δείξει η πορεία. Δεν το βλέπω για αντικολλητικό. Νομίζω ότι δεν θα πάει και πολύ καλά αυτό. Αντικολλητικό δεν είναι σίγουρα. Ή χρειαζόταν λάδι. Στη χελώνα έχω λάδι. Αλλά τώρα λέω για ένα φαγητό να πάρω ολόκληρο μπουκάλι ενώ έχω και δεν πήρα. Και τώρα πληρώνω τις τσιγκουνιές μου. Έγιναν εδώ ασταυράστα. Τουλάχιστον θα φάω και δεν θα μείνω νηστικός. Τηγανιτά αυγά σε νερό. Το έχετε ξαναδεί? Όχι και ότι καλύτερο. Αλλά αν δεν βρεθεί στην ανάγκη, δεν θα δοκιμάσεις και δεν θα ξέρεις. Ίσως πρώτη φορά να ανυπομονώ να δοκιμάσω τόσο πολύ αυγά. Έχω πολύ καλό αλάτι, θαλασσινό, Μεσολογγίου και έχω και ψωμί. Το ασπράδι είναι αρκετά άνοστο επειδή τηγανίστηκε σε νερό. Αλλά ο κρόκος είναι ωραίος. Και μήπως τελικά αυτός είναι και πιο υγιεινός τρόπος να τηγανίζεις αυγά?